σε λίγο αποκαλυπτικό ρεπορτάζ για την άγρια δολοφονία άνδρα στην περιοχή της Καλυθέας. Ποιοι ήταν οι πελάτες του, πασίγνωστοι Έλληνες, στην λέσχη χαρτοπαικτική την οποία διατηρούσε στην καρδιά της Καλυθέας. Πάρα πολλά αποκαλυπτικά θέματα. Τηλεοπτικό. Σκέφτομαι, κυρίες και κύριοι, σε λίγο τρέμει η ελληνική σομπής αποκαλύψεις μετά τη δολοφονία ενός άνδρα ο οποίος διατηρούσε χαρτοπαικτική λέσχη με πολύ διάσημους πελάτες, πολλοί τραγουδιστές, ηθοποιοί, δηλαδή όσοι πήγαιναν εκεί ή και από το υλικό ασφαλείας που έχει δει η αστυνομία, έχουν φανεί πάρα πολλά ονόματα γνωστά, διάσημα ονόματα. Τι να πούμε, για φέρε λοιπόν, γιατί εδώ πέρα το χαρτί εδώ του Τζίφα. Το χαρτί εδώ του Τζίφα τα γράφει όλα. Μιλάμε για τραγουδίστριες. Πασίγνωστες. Επιχειρηματίες. Εγώ θα πω στους καλλιτέχνες. Στους τραγουδίστριες και στους τραγουδιστές πρώτα ονόματα. Όπου πήγαιναν στη συγκεκριμένη παράνομη χαρτοπαιτική λέσχη, όπου παίζαν τα μπαρμπούτια κιόλας. Έτσι. Έτσι. Και διάφορα άλλα. Μιλάμε για ποσά, ακούστηκαν κάτι ποσά εκατομμυρίων ευρώ ότι παίχτηκαν μόνο εκείνο το βράδυ σε μπαρμπούτι. Τουλάχιστον από τα όσα ακούμε από τις αστυνομικές πηγές, αξίας εκατομμυρίων ευρώ μόνο σε ένα μπαρμπούτι. Ένα 200 στο μπαρμπούτι το βράδυ. Μόνο στο μπαρμπούτι. Εκεί λοιπόν ξαναλέμε, διάσημοι Έλληνες οι πελάτες. Πασίγνωστα ονόματα. Πασίγνωστα ονόματα. Όπου τρέμουν σε αποκαλύψει, ποιο λόγο, γιατί δεν ήταν, ήταν μια νόμιμη διαδικασία, ήταν ένα παράνομο. Αλλά θεωρούνταν, Φίλιππε, λέλεσκοι. Αλλά δεν ήταν ότι πήγαιναν κάπου νόμιμα. Όχι. Που έχει άδεια, που το επιτρέπει το ελληνικό κράτος. Μιλάμε που πήγαιναν κάπου παράνομα. Και αυτό είναι το οποίο φοβούνται. Αυτό φοβούνται, μπορεί να βρεθούν εμπλεγμένοι, γιατί υπάρχει ένας νόμος. Ο οποίος νόμος λέει ότι όποιος συλλαμβάνεται σε τέτοιου είδους χώρους παράνομους, διώκεται και ο παίκτης. Και όχι μόνο όπως διώκεται ο ιδιοκτήτης, τόσο περισσότερο διώκεται και ο παίκτης. Για πες μας εδώ πέρα, Τζίφα. Έτσι ακριβώς δεν είναι. Όπως τα είπες, είναι τα πράγματα. Προσπαθώ να προφυλάξω ακριβώς και την ακαιρεότητα, τα ονόματα των καλλιτεχνών τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας, καθώς και των επιχειρηματιών. Πάντως, αυτά που αξίζει να πούμε είναι ότι το θύμα που του δόθηκαν, παρακαλώ, δύο χαριστικές βολές για να πριν πέσει στο έδαφος νεκρός έξω από τη χαρτοπαιχτική λέσχη, έχει ένα όνομα βαρύ στην νύχτα, τουλάχιστον αυτό επικαλούνται οι αστυνομικές πηγές και θεωρούν ότι πρόκειται για ένα ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Η συγκεκριμένη τώρα λέσχη πράγματι καταρχήν έχει δικό της κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης, το οποίο έχει περιέλθει στα χέρια φυσικά των αρχών, και από εκεί απορρέουν και τα ονόματα των πολλών, ξανατονίζω, επώνυμων επιχειρηματιών, ανθρώπων της showbiz, τραγουδιστών, ηθοποιών κτλ. Που περνούσαν από εκεί μέσα. Ήταν η Κυριλέ παράνομη λέσχη, το Κυριλέ κοντινό. Ένα 200 λέει μια νύχτα στον μπαρμπούτι πάνω. Είναι πάθος, κύριε Καμπούρη. Και υπάρχει εδώ πέρα μια διάσημη Ελληνίδα τραγουδίστρια, για η οποία είχε και μια σχέση περίεργη με το θύμα και η οποία θα διερευνηθεί και από την ελληνική αστυνομία και συγκεκριμένη. Υπάρχει μια πολύ γνωστή Ελληνίδα τραγουδίστρια η οποία μισουρανούσε στο παρελθόν, τώρα αν και δουλεύει σε μαγαζί πρώτης γραμμής δεν τα πάει και τόσο καλά. Έχει μια ιδιαίτερη σχέση, η οποία θα διερευνηθεί και από την αστυνομία. Πράγματι. Θα δούμε. Πράγματι. Πάντως μιλάμε για μια φρικτή δολοφονία του ανθρώπου. Δεν είναι πάντως περίπτωση προστασίας, κατηγορηματικά λένε όχι οι αστυνομικοί, καθώς ξαναλέω ότι... Αν ήταν βαρύ όνομα μόνο στη νύχτα, αυτός εδώ πέρα δεν είχε ανάγκη από προστασία. Έτσι ακριβώς, κύριε Μακρύ, αυτό δεν είχε καμία ανάγκη, είχε περάσει από το ευαγές Ίδρυμα των Φυλακών Κορυδαλού, όπως λένε αυτοί που γνωρίζουν. Και έτσι είχε όλες, αν θέλετε, τις γνωριμίες, έτσι ώστε να μην φοβάται τίποτα από όταν παρέλαβε τη χαρτοπαιχτική λέσχη. Άρα η αστυνομία εξετάζει ότι ήταν ξεκαθάρισμα λογαριασμών, δεν είχε να κάνει ούτε με προστασίες, όπως πολύ σωστά είπε ο συνάδελφος ο Πάνος ο Τζίφας. Ερευνούν οι άνδρες ελληνικής αστυνομίας αν έχουν να κάνουν
αυτό το ξεκαθάρισμα με ανθρώπους που χρωστούσαν λεφτά, με ανθρώπους που είχαν χάσει λεφτά, οι ανθρώπους οι οποίοι ήθελαν να το βγάλουν τη μέση γιατί είχε μαζέψει όλη την καλή πελατεία. Και κάποιος άλλος ήθελε και αυτός. Ναι. Είναι πολλά, είναι κύριε πολλά, Καμπούρη. Είναι πάρα πολλά, κύριε Καμπούρη. Μέσα στη νύχτα είμαστε και ξέρουμε, κύριε Καμπούρη, αλλά τι να πεις τώρα. Δουλειά εκτός τα πάντα είναι, όλα τα πάντα. Ελέγχονται τα από την ελληνική αστυνομία και ξαναλέμε, η τραγουδίστρια, η πολύ γνωστή κυρία, τραγουδίστρια, ήταν κράκτης. Θα καλεστεί ίσως από τις ανακριτικές αρχές για να πει ίσως κάποια πράγματα τα οποία ήξερε, γιατί είχε οι πολύ ιδιαίτερες σχέσεις, ξαναλέμε, επαγγελματικές, όχι κάτι άλλο. Με το νου σας κάπου αλλού. Έτσι. Να και υπάρχουν οικογένειες πίσω. Πάντως είναι στη διακριτική ευχέρεια της αστυνομίας αυτή τη στιγμή όλα αυτά τα επώνυμα πρόσωπα, τα οποία, ξαναλέω, όσοι εικονίζονται ιδίως στα βίντεο του κλειστού κυκλώματος ότι έπαιζαν εκείνη την ώρα. Ή εκείνες τις ημέρες. Εκείνες τις ημέρες, έτσι ακριβώς, να κληθούν είτε ως μάρτυρες, είτε φυσικά και ως, για να απολογηθούν γιατί έπαιζαν σε παράνομη χαρτοπεχνική. Αφού τους πιάσανε εκείνη την ώρα στην πράξη, δύσκολο να κάνουν κάτι άλλο. Σας ξαναλέω, εφόσον το θέμα θα καλεστούν από τον εισαγγελέα, ίσως. Τηλεόρασης. Όλα καλεστούν τον εισαγγελέα όμως για να... Για πληροφορίες, σίγουρα για πληροφορίες. Για να δοθούν γιατί πληροφορίες. Γιατί αυτό που κάνα συναλλαγή ήταν. Τώρα, εάν θα έχουν και ποινική ευθύνη για το λόγο ότι παίζαν σε ένα παράνομο χώρο, που το ελληνικό δημόσιο δεν εισπράττει χρήματα, εκεί τίθονται άλλα θέματα. Και μένουμε εδώ. Πάμε τώρα. Πάμε τώρα, σε παρακαλώ πολύ, πάμε.